Χαίρετε. Καλημέρα, καλώς ορίσατε στο μάθημα 35. Και πάμε κατευθείαν με μια πολύ σημαντική ερώτηση. Ας τη δούμε και ας την ακούσουμε ταυτόχρονα. Τι γνώμη είναι αυτό σου, τι χαρακτηρισμούς θα το απέδιδες? Σκεφτείτε έτσι στα γρήγορα μερικούς χαρακτηρισμούς που αποδίδετε στον εαυτό σας. Τι θα λέγατε σε κάποιον τρίτο για σας περιγράφοντας τον εαυτό σας? Είμαι, με χαρακτηρίζει. Ωραία. Ό,τι και αν σκέφτηκες δεν είναι αλήθεια. Επειδή η αλήθεια για τον εαυτό σου βρίσκεται πέρα από τον εικονικό κόσμο που έχεις φτιάξει. Για την αληθινή όραση, ο κόσμος μας και εμείς μέσα σε αυτόν είμαστε σκιές, εικόνες. Σκιάς όναρ άνθρωπος. Ο άνθρωπος είναι το όνειρο μιας σκιάς, μας λέει ο Πίνδωρος. Στην πραγματικότητα δεν είσαι μια εικόνα. Δεν είσαι ένα είδωλο. Είσαι κάτι πέρα από το ορατό φάσμα. Και αυτό το κάτι είναι όπως ο δημιουργός του, Άγιο. Αυτή λοιπόν είναι η εισαγωγή για το σημερινό μάθημα 35 που μας λέει ότι ο νους μου είναι μέρος του νου του Θεού. Είμαι πολύ Άγιος. Η σημερινή ιδέα δεν περιγράφει τον τρόπο που βλέπεις τον εαυτό σου τώρα. Περιγράφει όμως αυτό που θα σου δείξει η όραση. Είναι δύσκολο για οποιονδήποτε που νομίζει ότι βρίσκεται σε αυτόν τον κόσμο να το πιστέψει αυτό για τον εαυτό του. Σιγά μην είμαι Άγια. Λένε. Δεν είμαι και Άγια, δεν είμαι και ο Χριστός. Όμως ο λόγος για τον οποίο νομίζει ότι βρίσκεται σε αυτόν τον κόσμο είναι ότι δεν το πιστεύει. Δηλαδή, Ότι είναι Άγιος. θέλει να μας πει ότι είμαστε στον κόσμο των μορφών επειδή δεν έχουμε πιστέψει ότι ανήκουμε σε έναν άλλο κόσμο. Θα πιστέψεις ότι είσαι μέρους αυτού που νομίζεις ότι βρίσκεσαι. Ο λόγος γι' αυτό είναι ότι περιβάλλεις τον εαυτό σου με το περιβάλλον που θέλεις. Μας λέει λοιπόν τι εδώ? Ότι βρίσκομαι εδώ, γιατί θέλω να βρίσκομαι εδώ. Φτιάχνω λοιπόν μια εικόνα για τον εαυτό μου, Ναι. μια αντίληψη για τον εαυτό μου τι είμαι και μετά φτιάχνω και το κατάλληλο σκηνικό. Αντίστοιχα, για να μπορέσει να συντηρηθεί αυτή η εικόνα. Δηλαδή σιγά σιγά τα θαύματα μας αποκαλύπτουν πως όλο αυτό που θεωρούμε πραγματική πραγματικότητα δεν είναι. Υπάρχει μια άλλη πραγματικότητα στην οποία ανήκουμε αληθινά. Γι' αυτό και ο Ιησούς έλεγε εκείνο το περίφημο Είμαι σε αυτόν τον κόσμο, αλλά δεν είμαι από αυτό. Από αυτόν. Το ίδιο λέει και σε εμάς αυτή τη στιγμή, αυτό εξηγεί. ακριβώς. Και συνεχίζουμε λοιπόν, ο λόγος για αυτό είναι ότι περιβάλλεις τον εαυτό σου με το περιβάλλον που θέλεις και θέλεις αυτό να προστατεύσει την εικόνα του εαυτού σου που εσύ έχεις φτιάξει. Η εικόνα του εαυτού σου είναι μέρος του περιβάλλοντος. Αυτό που βλέπεις, ενώ πιστεύεις ότι βρίσκεσαι μέσα σε αυτό, βλέπετε, κοιτάζετε μέσα από τα μάτια της εικόνας. Αυτό δεν είναι όραση. Οι εικόνες δεν μπορούν να δουν. Δηλαδή, αν αυτή τη στιγμή παιδί και ο καθένας μας να φανταστεί ότι είναι πίσω από τα μάτια του, ότι είμαστε πίσω από τα μάτια μας και προσπαθούμε μέσα από τα μάτια μας που είναι ένα είδος κιάλια, ένα είδος ανοίγματος με το οποίο βλέπουμε τον έξω κόσμο και εμείς είμαστε πίσω από αυτόν. Μπορεί κανείς να το κάνει αυτή τη στιγμή, να δοκιμάσετε. Να πάτε πίσω από Δηλαδή τα να μάτια. νιώσω ότι κοιτάζω μέσα από τα μάτια μου, όχι με τα μάτια μου. Κοιτώ τον κόσμο μέσα από τα μάτια μου. Ίσως κλείστε για μια στιγμή τα μάτια σας και πείτε μέσα σας, τώρα που θα ανοίξω τα μάτια μου, δεν θα κοιτάζω με τα μάτια μου, αλλά μέσα από τα μάτια μου. Σαν να είναι πιο μπροστά το σώμα και η εικόνα του εαυτού και εγώ πιο πίσω και παρατηρώ μέσα από τα μάτια αυτής της εικόνας το περιβάλλον στο οποίο ζει αυτή η εικόνα. Ίσα να είναι μια κάμερα τα μάτια μου και εγώ ο κινηματογραφιστής είμαι πίσω από την κάμερα. Ανοίγετε τα μάτια σας και τώρα βλέπετε έναν κόσμο μέσα από τα μάτια σας. Οι εικόνες όμως μας λέει, αν είμαι μια εικόνα, οι εικόνες δεν μπορούν να δουν. Πώς μπορώ να το αντιληφθώ? Για να δούμε την επόμενη καρτέλα. Ξαναβλέπουμε το κομμάτι της άξης που λέει,
θα πιστέψεις ότι είσαι μέρος αυτού όπου νομίζεις ότι βρίσκεσαι. Ο λόγος γι' αυτό είναι ότι περιβάλλεις τον εαυτό σου με το περιβάλλον που θέλεις και θέλεις αυτό να προστατεύσει την εικόνα του εαυτού που έχεις φτιάξει. Η εικόνα του εαυτού σου είναι μέρος του περιβάλλοντος. Αυτό που βλέπεις, ενώ πιστεύεις ότι βρίσκεσαι μέσα σε αυτό, βλέπετε μέσα από τα μάτια της εικόνας. Αυτό δεν είναι όραση. Οι εικόνες δεν μπορούν να δουν. Βλέπουμε εδώ λοιπόν στο θέατρο σκιών οι ήρωες είναι εικόνες που φαίνεται να κοιτάζουν ο ένας τον άλλον, αλλά όντως βλέπουν. Κοιτάξτε εδώ, ας πούμε, ο Καραγκιόζης κοιτάζει, ποιος είναι αυτός ο Μπαρμπαγιώργος, δεν ξέρω, κάποιος. Ο Καραγκιόζης. Αυτός είναι, ναι, κοιτάζει κάποιον άλλο. Κάποιον άλλο. Μοιάζουν να κοιτάζονται, αλλά όντως κοιτάζονται. Αν παρακολουθούμε το θέατρο σκιών και μιλάνε μεταξύ τους, έχουμε την ψευδή εντύπωση ότι όντως κοιτάζονται. Αλλά στην πραγματικότητα είναι μια χάρτινη φιγούρα που κοιτάζει φαινομενικά μια άλλη χάρτινη φιγούρα. Αλλά εμείς θέλουμε να πιστεύουμε ότι κοιτάζονται και ότι γίνεται και διάλογος μεταξύ τους. Ακριβώς. Εδώ, ας πούμε, είναι ο Καραγκιόζης που κοιτάζει, προφανώς είναι το επεισόδιο ο Μέγα Αλέξανδρος και ο καταραμένος Όφης, και κοιτάζει τον Όφη, ενώ ο Μέγα Αλέξανδρος επίσης κοιτάζει τον Όφη που κοιτάζει τον Μέγα Αλέξανδρο. Αλλά στην πραγματικότητα κανένας δεν κοιτάζει κανέναν. Όμως εμείς ως θεατές πειθόμεθα ότι κοιτάζονται μεταξύ τους και αλληλεπιδρούν κιόλα. Και θέλουμε να είναι έτσι για να συνεχίσει η ιστορία. Άρα τα μαθήματα θαυμάτων μας αποκαλύπτουν ότι ο κόσμος που αντιλαμβανόμαστε είναι ακριβώς σαν αυτό το θέατρο σκιών. Τον περνάμε για αληθινό, έχουμε ταυτιστεί με τη φιγούρα του Καραγκιόζη ή του Μεγαλέξανδρου ή του Δράκου και βιώνουμε τις εμπειρίες σαν να είναι αληθινές. Αλλά μας λέει ότι αυτό είναι μεγάλη πλάνη. Άλλος είναι ο αληθινός κόσμος, έστω και αν μοιάζει τόσο αληθινός, όπως στα όνειρά μας μοιάζουν τόσο αληθινοί οι κόσμοι και όταν ξυπνάμε λέμε «Μα ήταν ψεύτικος, ήταν ένα όνειρο». Πράγματι. Και μοιάζει αυτό, παρόλο που είναι ένα όνειρο, μοιάζει τελείως αληθινό, γιατί δεν το ζούμε και μόνοι μας. Το ζουν κάποια 7-8 δισεκατομμύρια μαζί με εμάς. Ακριβώς. Ας συνεχίσουμε λοιπόν να δούμε τι μας προτείνει η σημερινή άσκηση. Κάθε μια λοιπόν από τις 3 πεντάλεπτες περιόδους εξάσκησης σήμερα, θέλουμε λοιπόν 3 πεντάλεπτα. Αρχίζουμε να επαναλαμβάνουμε την ιδέα στον εαυτό μας, ο νους μου είναι μέρος του νου του Θεού, είμαι πολύ Άγιος. Μετά κλείνω τα μάτια μου και ερευνώ το νου μου για τους διάφορους χαρακτηρισμούς που έχω αποδώσει στον εαυτό μου. Θετικά ή αρνητικά, επιθυμητά, ανεπιθύμητα, μεγαλομανή, υποτιμητικά, όλα τους είναι το ίδιο ψεύτικα. Επειδή δεν βλέπεις τον εαυτό σου μέσα από τα μάτια της αγιοσύνης. Γι' αυτό είπαμε προηγουμένως ότι ό,τι και αν σκεφτήκαμε για τον εαυτό μας, ακόμα και οι θετικοί χαρακτηρισμοί, ούτε αυτοί είναι αληθινοί. Γιατί αν βλέπαμε τον εαυτό μας όπως πραγματικά είναι πολύ μεγαλύτερος, πολύ πιο μεγαλειώδης από αυτό που περιγράψαμε. Στην αρχή της περίοδου έρευνας του νου σου, είναι πιθανόν ότι θα τονίσει ιδιαίτερα αυτά που θεωρείς ότι είναι οι πιο αρνητικές πλευρές της αντίληψης του εαυτού σου. Προς το τέλος της άσκησης όμως, είναι πιθανό ότι πιο αυτάρεσκοι όροι θα έρθουν στο νου σου. Προσπάθησε να αναγνωρίσεις ότι η κατεύθυνση των φαντασιών σου για τον εαυτό σου δεν έχουν σημασία. Απλώς δεν είναι αληθινές. Δηλαδή, είναι σαν οι φιγούρες στο θέατρο σκιών να περιγράφουν τον εαυτό τους και τις ιδιότητές τους, αλλά η αντίληψη για τον εαυτό τους είναι περιορισμένη ακριβώς σε αυτό που είναι. Μια φιγούρα στο θέατρο σκιών. Δεν έχουν αντίληψη της αληθινής πραγματικότητας. Ακριβώς. Δηλαδή, αυτού ο οποίος είναι πίσω από την οθόνη και κινεί τις φιγούρες. Ακριβώς. Και ίσως έχει σημασία να πούμε εδώ ότι μια αλλαγή της αντίληψης που ήδη επιδιώκεται να γίνει είναι ότι αυτό που η γνώμη που έχω για τον εαυτό μου έχει συν και πλην. Στην ταυτότητα του είμαι πολύ Άγιος δεν υπάρχει συν και πλην. Είμαι. Χωρίς συν, χωρίς πλην. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά μεταξύ τους. Γι' αυτό και η αντίληψη πρέπει να βγάλουμε μια γέφυρα για να φτάσουμε από τον εδώ κόσμο του νου μας στον άλλον που έχει διαφορετική αντίληψη και όπου δεν υπάρχουν αντίθετα. Γιατί δεν υπάρχουν διαχωρισμένα πράγματα και αφού δεν είναι διαχωρισμένα δεν υπάρχουν αντιθέσεις, δεν υπάρχουν διαφορές φάσεις. Ας δούμε λοιπόν πώς βλέπει το εγώ, πώς βλέπει
ο Άγιος Εαυτός στον εαυτό σε σχέση με τον Πλάτωνα και τα μαθήματα θαυμάτων. Εδώ έχουμε ένα συγκριτικό πίνακα. Αριστερά είναι η αντίληψη του Πλάτωνα, δεξιά των θαυμάτων. Ο Πλάτων βλέπει πάνω απ' όλα το ένα, το απόλυτο αγαθό. Τα μαθήματα θαυμάτων το ονομάζουν ένα, πατέρα ή πηγή των πάντων. Μετά από αυτό, λέει ο Πλάτων, είναι ο αληθινός κόσμος, η καθαρή νόηση, ο κόσμος των ιδεών και η αληθής όραση. Τα μαθήματα θαυμάτων λένε ότι μετά είναι ο ορθός νους, η ορθή όραση και το Άγιο Πνεύμα. Στη συνέχεια ο Πλάτων λέει ότι από προβολή στο επίπεδο της καθαρής νόησης είναι ο κόσμος της εικονικής πραγματικότητας. Δηλαδή ο αισθητός κόσμος, ο κόσμος των μορφών, των ειδόλων, ο φαινομενικός, εικονικός ή σκιώδης κόσμος. Με όλους αυτούς τους χαρακτηρισμούς τον έχει περιγράψει ο Πλάτων. Ακριβώς έτσι τον περιγράφουν και τα μαθήματα θαυμάτων. Είναι ένας ψευδαισθητικός κόσμος όπου επικρατεί το εγώ, το υλικό σώμα, η ύλη και η αντίληψη των μορφών. Όμως αυτός ο κόσμος είναι ψευδαισθητικός. Δηλαδή από την εποχή των αρχαίων στοχασμών μέχρι τη σημερινή εποχή βλέπουμε ότι η αντίληψη που υπάρχει, τουλάχιστον από τους στοχαστές, είναι ότι ο κόσμος που ζούμε δεν είναι αληθινός. Είναι ένας σκιώδης εικονικός κόσμος. Άρα, στον άλλο κόσμο, τον αληθινό, που ταυτόχρονα βρισκόμαστε, ενώ νομίζουμε ότι είμαστε εδώ, είμαστε πολύ διαφορετικοί, πολύ εξαρνισμένοι, άγιοι. Χωρίς καμία επίθεση, γιατί ο Άγιος αυτό σημαίνει. Δεν υπάρχουν ιδέες. Η ιδέα της διαφορετικότητας, η ιδέα διαφοράς δυναμικού δεν υπάρχει, και επειδή δεν υπάρχει κάποιος διαφορετικός από μας, δεν υπάρχει κάποιος ξένος. Δεν υπάρχει έτσι, άρα απειλή. Και όλα είναι οικία. Γι' αυτό είναι όλα αγαπημένα. Γι' αυτό είναι όλα αγαπημένα. Γιατί αν σκεφτείς ακόμα και σε μια οικογένεια αγαπημένη σε αυτόν τον κόσμο, όσο αγαπημένοι και να είναι, βλέπουμε διαφορές μεταξύ μας, σαν μέλη της οικογένειας. Υπάρχουν διαφορές. Και συγκρούσεις. Και στιγμές σύγκλησης και απόκλησης. Οπότε όσο αγαπημένοι και να είμαστε εδώ, υπάρχει ένα κομμάτι του άλλου που μου είναι ξένο. Ναι. Ή μου είναι ίδιο. Ναι. Ή δεν θέλω να το αναγνωρίσω. Οπότε ακόμα και η αγάπη μας γι' αυτό το λόγο δεν είναι τέλεια. Όμως όλα ξεκινάνε από πώς αντιλαμβανόμαστε τον εαυτό μας. Πώς τον νιώθουμε. Τι αντίληψη έχουμε. Ας πάμε λοιπόν να δούμε τι μας προτείνει αυτό το σημερινό μάθημα, σιγά σιγά να αρχίζει να καθαρίζει για το ποιοι είμαστε αληθινά. Ως προς την εφαρμογή λοιπόν της άσκησης μας προτείνει. Ένας κατάλληλος, τυχαίος κατάλογος για την εφαρμογή της σημερινής ιδέας μπορεί να είναι, μας δίνει παραδείγματα εδώ, μπορεί ο καθένας να πει το δικό του παράδειγμα καθώς θα κάνει την άσκηση. Βλέπω τον εαυτό μου, παραδείγματος χάρη, σαν καταπιεσμένο, σαν απειλούμενο, σαν νικητή, σαν χαμένο, σαν φιλάνθρωπο, σαν ενάρετο, σαν τίμιο, σαν ακέραιο ή ό,τι άλλο. Δεν πρέπει να σκεφτείς αυτούς τους όρους αφηρημένα όμως. Θα έρθουν στο νου σου καθώς διάφορες καταστάσεις, πρόσωπα και γεγονότα στα οποία πήρες μέρος θα περάσουν από το νου σου. Διάλεξε μια οποιαδήποτε συγκεκριμένη κατάσταση σου έρχεται στο νου. Προσδιορίσε τον περιγραφικό όρο ή τους όρους που αισθάνεσαι ότι ταιριάζουν στις αντιδράσεις σου σε αυτή την κατάσταση και χρησιμοποίησέ τους στην εφαρμογή της σημερινής ιδέας. Αφού έχεις ονομάσει τον καθένα από αυτούς, πρόσθεσε: αλλά ο νους μου είναι μέρος του νου του Θεού. Είμαι πολύ Άγιος. Είναι μια εξαιρετική άσκηση γιατί μας περνάει από τον λάθος νου στον ορθό νου. Από τον λάθος νου που είναι ο νους του εγώ, με τις ελλείψεις, με την επίθεση, με τις σκέψεις χωρίς αγάπη, μας περνάει στον άλλο νου, τον ορθό, όπου βρίσκεται η μνήμη αυτού που είμαστε. Δηλαδή, μας καλεί η άσκηση να θυμηθούμε διάφορες περιστάσεις, συζητήσεις, καταστάσεις που βρεθήκαμε και τι χαρακτηρισμό θα μπορούσαμε να αποδώσουμε στον εαυτό μας στη συγκεκριμένη περίσταση και αφού τον δώσουμε το χαρακτηρισμό, μετά να δούμε μια άλλη περίσταση, πώς ήμουν με τον άντρα μου, με το παιδί μου, χθες το πρωί,
πέρυσι το καλοκαίρι, να δώσουμε τους χαρακτηρισμούς και στο τέλος να τους αμφισβητήσουμε όλους, λέγοντας «Όμως ο νους μου είναι μέρος του νου του Θεού. Είμαι πολύ Άγιος». Το οποίο θα μπορούσε να γίνει και οποιαδήποτε στιγμή της ημέρας, μας έρχονται σκέψεις στο νου, οι οποίες μας θλίβουν. Είτε για μας είτε για τους άλλους. Δηλαδή μπορώ να κάνω μια επιθετική σκέψη μέσα στην ημέρα, είτε για μένα είτε για άλλον, και να θυμηθώ να κάνω την άσκηση. Είναι σαν να λέω όμως δεν είμαι αυτό. Ο νους μου είναι μέρος του νου του Θεού. Είναι πολύ Άγιος. Να με αμφισβητήσω. Μας ζητάει λοιπόν εδώ, εφόσον έχει προηγηθεί το είμαι αποφασισμένος να δω και έχω κάνει την άσκηση του είμαι αποφασισμένος να δω, είμαι αποφασισμένος να δω διαφορετικά, έχω ασκηθεί με το είμαι αποφασισμένος να δω διαφορετικά, έρχεται και αυτή η άσκηση. Είναι λοιπόν μια άσκηση θέσης πια, είναι μια νέα θέση. Και καθώς εξασκούμε, έχω και το αντίστοιχο βίωμα. Να δούμε λίγο περισσότερα αν έχουμε κάτι να πούμε στον τρόπο που θα γίνει η άσκηση, την οποία θα την κάνετε μόνοι σας βέβαια. Ναι. Κατά τη διάρκεια των μεγαλύτερων περιόδων εξάσκησης είναι πιθανόν ότι θα υπάρξουν διαστήματα στα οποία δεν θα σας έρθει κάτι στο νου. Αλλά μην πιέζεστε να σκεφτείτε κάτι συγκεκριμένο. Απλώς χαλαρώστε και επαναλάβετε αργά τη σημερινή ιδέα που λέει «Ο νους μου είναι μέρος του νου του Θεού, είμαι πολύ Άγιος, είναι πολύ Άγιος». Τίποτα από ό,τι περνάει από το νου σου δεν πρέπει να παραλυφθεί από τις ασκήσεις αυτές, αλλά ούτε πρέπει να ανασυρθεί με προσπάθεια. Ούτε καταναγκασμός, ούτε διακρίσεις δεν μπορούν να χρησιμεύσουν. Ναι. Όσο λοιπόν πιο συχνά κατά τη διάρκεια της ημέρας, διάλεξε ένα ή περισσότερα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά που αποδίδει στον εαυτό σου εκείνη την ώρα και λέγοντας, βλέπω τον εαυτό μου σαν Εκνευρισμένο ή χαρούμενο θυμωμένο ή αποτελεσματικό. Ό,τι θες. Ναι. Να πω ότι ο νους μου είναι μέρος του νου του Θεού. Είμαι πολύ Άγιος. Αν τίποτα συγκεκριμένο δεν έρχεται στο νου σου, όπως είδες, απλώς επαναλαμβάνεις την ιδέα στον εαυτό σου με τα μάτια κλειστά. Ο νους μου είναι μέρος του νου του Θεού. Είμαι πολύ Άγιος. Αυτό λοιπόν πρέπει να γίνει 3 φορές σήμερα. 3 πεντάλεπτα θέλουμε. 3 πεντάλεπτα, να αναλογιστώ τον εαυτό μου, να δω τι χαρακτηρισμό του δίνω και να καταλήξω. Όμως ο νους μου είναι μέρος του νου του Θεού, είμαι πολύ Άγιος. Προτείνουμε μόλις τελειώσει το σημερινό μάθημα να τρέξετε στην άσκηση στην ιστοσελίδα μας ή στο βιβλίο, εφόσον το έχετε, να κάνετε το μάθημα 35 και να το κάνετε κάποια άλλη στιγμή μες στη μέρα και το βράδυ επίσης. Μας ρωτάτε πού θα βρείτε το βιβλίο, γιατί υπάρχουν πολλά. Ναι, υπάρχουν διάφορα με παρεμφερείς τίτλους, γιατί κάποια είναι γραμμένα για να σχολιάσουν τα μαθήματα θαυμάτων. Υπήρχε μια προηγούμενη έκδοση. Επί του παρόντος, τα μαθήματα θαυμάτων κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Δίων. Το επίσημο βιβλίο δηλαδή με το copyright είναι από τις εκδόσεις Δίων, ΔΙ όμικρον. Είναι στη Θεσσαλονίκη οι εκδόσεις. Είναι ο Ψαράς, το βιβλίο πολύ ο Ψαράς. Και είναι αυτό εδώ το βιβλίο. Τιτλοφορείται λοιπόν ένα μάθημα στα θαύματα. Με αυτό τον τίτλο θα το βρείτε. Αυτή είναι η μετάφραση του τίτλου στα αγγλικά A Course in Miracles. Αυτό ακριβώς παρουσιάζουμε εμείς κάθε μέρα. Απλώς κάνουμε μια παρουσίαση, εσείς κάνετε μετά την εξάσκηση. Ναι. Τώρα, για τον διαλογισμό που κάναμε, απέναντί μου, λέει κάποιος, έβαλα τον εαυτό μου από το παρελθόν. Έκανα καλά, βέβαια. Άριστα. Άριστα. Πολλές φορές όταν κάνω τις ασκήσεις νιώθω μια ταραχή στην ταχυπαλμία. Είναι κάτι αναμενόμενο? Ναι, είναι. Συμβαίνει. Μπορεί να συμβαίνει αυτό. Γιατί γίνεται μια αλλαγή. Μπορεί να υπάρχει φόβος, αλλά μπορεί να είναι και μια βαθιά λαχτάρα. Ναι. Λέει κάποιος εδώ, το πήρε από το βιβλίο Πολιτείας 30 Δεκεμβρίου, ρωτήστε εκεί. Και στις εκδόσεις Δίων. Ναι. Ναι, βέβαια, στα μεγάλα βιβλιοπωλεία θα το ζητήσετε και θα το βρείτε. Απλά σας διευκρινίσουμε ότι είναι από τις εκδόσεις Δίων το εν κυκλοφορεί αυτή τη στιγμή. Αυτά νομίζω. Να πούμε και έχουμε και κάποιο ευχάριστο έξτρα νέο.
ότι σήμερα μετά τις 12 θα βρείτε μαζί με το ένα μάθημα στα θαύματα το βίντεο που ανεβάζουμε στην ιστοσελίδα μας noosfera.gr. Θα βρείτε και ένα έξτρα βίντεο που είναι ερωτήσεις-απαντήσεις. Άρα είναι κάποιες από τις ερωτήσεις που έχετε υποβάλει κατά καιρούς, τις απαντούμε. Μετά τις 12 θα υπάρχει στην ιστοσελίδα noosfera.gr, στην ενότητα Μαθήματα Θαυμάτων βίντεο. Ωραία. Καλημέρα. Χαίρετε.